Βασίλης Χατζηπαναγής, ο Έλληνας Μαραντόνα. Για πολλούς ο Ντιέγκο Μαραντόνα έχει θεωρηθεί ως ο καλύτερος παίκτης του κόσμου, με την τρομερή καριέρα που έκανε με την Νάπολη και την Εθνική Αργεντινής. Παρ' όλα αυτά στην Ελλάδα υπάρχει ο Βασίλης Χατζηπαναγής, ο καλύτερος Έλληνας που πέρασε ποτέ. Ο Βασίλης γεννήθηκε στις 26 Οκτωβρίου 1954 στην Τασκένδη της τότε Σοβιετικής Ένωσης. Ξεκίνησε το ποδόσφαιρο στην ηλικία των 17 χρόνων από την Δυναμό Τασκένδης και το 1972 στο Παχτακόρ, μέχρι το 1975 που ήρθε στην Ελλάδα και συγκεκριμένα στον Ηρακλή, αφού είχε απορρίψει προτάσεις από Ολυμπιακό και Παναθηναϊκό για λόγους κανονισμών. Στον Ηρακλή κέρδισε ένα κύπελο το 1976 στην πρώτη του σεζόν και ένα βαλκανικό κύπελο το 1985. Ως παίκτης δεν ήταν παραγωγικός σκόρερ, ούτε ιδιαίτερα δημιουργός στο παιχνίδι του, αλλά ήταν ένας δημιουργός πολύτιμων στιγμών, προκαλώντας έκπληξη με τις κινήσεις του. Κατάφερε να πετύχει 7 γκολ απευθείας από κόρνερ σε μόλις μία σεζόν. Το 1982 οι δημοσιογράφοι της εποχής έγραφαν ότι μπορούσαν τριπλάρι αμυντικό και μέσα σε τηλεφωνικό θάλαμο. Εξαιτίας αυτού του θεαματικού χαρίσματος τον αποκαλούσαν και Νουρέγεφ της μπάλας. Αρκετοί αμυντικοί της εποχής δεν έπεφταν για τάκλινγκ για να μην χειροεζήλει από την τρίπλα του Βασίλη. Επίσης, εκείνη την περίοδο κλήθηκε και αγωνίστηκε στη μεικτή κόσμο εναντίον της αμερικανικής ομάδας New York Cosmos, που έγινε για φιλανθρωπικούς σκοπούς στη ΣΥΠΑ. Ο Χατζηπαναγής προσέλκυσε το ενδιαφέρον μερικών από τις μεγαλύτερες ομάδες Ευρώπης, της Arsenal, της Lazio και της Στουγκάρδης μεταξύ άλλων, αλλά παρέμεινε στον Ηρακλή μέχρι το τέλος της καριέρας του το 1990. Το συμβόλαιό του ήταν δεσμευτικό μακροχρόνια, αλλά ταυτόχρονα ανέπτυξε και μια ερωτική σχέση με τους φιλάθλους του Ηρακλή και άλλων ομάδων, αφού σε κάθε αγώνα στο Καφτατζόγλιο έβλεπε φιλάθλους από άλλες ομάδες να χειροκροτούν τον Βασίλη. Ο Βασίλης, πριν έρθει στην Ελλάδα, είχε συμμετοχές στις Σοβιετικές εθνικές ομάδες Ελπίδων και Εφήβων, καθώς και στην Ολυμπιακή ομάδα της Σοβιετικής Ένωσης. Το 1976 κλήθηκε στην Εθνική Ελπίδων Ελλάδος, με την οποία αγωνίστηκε στις 3 Μαρτίου του 1976 σε φιλικό αγώνα με τη Βουλγαρία. Το ίδιο έτος κλήθηκε στην Εθνική Ελλάδος στο φιλικό παιχνίδι με την Πολωνία στις 6 Μαΐου του 1976. Όμως, επειδή ήδη είχε αγωνιστεί σε επίσημες συναντήσεις από τις μικρές εθνικές της Σοβιετικής Ένωσης, δεν του επιτράπηκε να αγωνιστεί σε άλλο μάτς της Εθνικής Ελλάδας. Η ΕΠΟ, ωστόσο, φαίνεται ότι δεν έκανε ποτέ τις σωστές κινήσεις για να πείσει τη FIFA ότι ο Χατζηπαναγής, έστω και αν είχε παίξει στην Ολυμπιακή ομάδα της Σοβιετικής Ένωσης, έπρεπε να αγωνιστεί κανονικά στην Εθνική ομάδα της Ελλάδας. Αγωνίστηκε ξανά με τα γαλανόλευκα σε ένα τιμητικό αγώνα στις 14 Δεκεμβρίου 1999 σε ηλικία 45 ετών στο αποχαιρετιστήριό του παιχνίδι που έδωσε προς τιμή του η Εθνική Ελλάδος με την Γκάνα με σκορ 1-1, όπου και βοήθησε στη δημιουργία του μοναδικού γκολ της Εθνικής. Ο ίδιος έχει εκφράσει τη μεγάλη πικρία του που δεν κατάφερε να αγωνιστεί με την Εθνική Ελλάδας, λέγοντας σε συνεντεύξεις του: «Η μεγάλη μου πίκρα ήταν ότι δεν έπαιξα στην εθνική ομάδα, που είναι ο καθρέφτης για κάθε παίκτη. Ενώ και με τον Ηρακλή δεν μπορέσαμε να αγωνιστούμε στην Ευρώπη». Για την Ευρώπη, κάποιος μου έλεγε εδώ και 2-3 εβδομάδες που ο Χατζηπαναγής θέλει να παίξει για την εθνική ομάδα της Ελλάδος. Γίνεται ή δεν γίνεται? Για την Εθνική Ελλάδος, όχι. Τώρα 19 Μαΐου για δεύτερη φορά η Εκτελεστική Επιτροπή της FIFA απόρριψε την αίτηση. Και ο λόγος είναι ότι υπάρχει νόμος της FIFA ότι αν παίξεις μια εθνική δεν μπορείς να παίξεις στην άλλη εθνική άλλης χώρας. Αξίζει να σημειωθεί πως το 2003 ψηφίστηκε ως κορυφαίος Έλληνας ποδοσφαιριστής των τελευταίων 50 ετών με τεράστια διαφορά. Συνολικά, ο Βασίλης Χατζηπαναγής στην καριέρα του, μέσα σε 377 αγώνες, 10 από αυτοί με τις εθνικές ομάδες, κατάφερε να πετύχει 84 γκολ και πάρα πολλές τρίπλες που θα μείνουν αξέχαστες για πολλά ακόμη χρόνια.